Σήμερα στο FreeBytes είχαμε μια παραλαβή που περιμέναμε αρκετό καιρό, μιας και το προϊόν είναι καινούριο. Πιστεύουμε ότι θα ταράξει τα νερά και είπα, μιας και μόλις παραλάβαμε τα μαγικά κουτάκια από τον προμηθευτή μας, που είναι η εταιρεία Enrico, που την ξέρετε φαντάζομαι, να τα ανοίξουμε μαζί για να απολαύσουμε όλοι το μεγάλο unboxing πριν κάνουμε το μικρό στη συνέχεια του βίντεο. Θα πάρουμε λοιπόν το ειδικό εργαλείο και ελπίζω να πετύχουμε αυτό που θέλω να σας δείξω με την πρώτη, γιατί τώρα δεν ξέρω σε ποια κούτα είναι, αλλά για να έχουμε όλοι μαζί την αγωνία και την έκπληξη. Νομίζω το πέτυχα. Έχουμε λοιπόν μόλις παραλάβει πολύ πράγμα από το νέο μοντέλο πομποδέκτη της Enrico, το YOTARC 380, το οποίο είναι ένας υβριδικός πομποδέκτης. Είναι αυτός, θα τον παρουσιάσουμε αναλυτικότερα στη συνέχεια, ο οποίος έχει 4 μοντέλα. Θα σας πω τα δύο στα γρήγορα. Το ένα είναι πομποδέκτης DMR και αναλογικός VHF και POC, και δηλαδή μέσω δικτύου κινητής τηλεφωνίας LTE, και το άλλο είναι DMR UHF και POC. Είναι ταυτόχρονα και τα δύο, μπορεί να λειτουργεί ταυτόχρονα και τα δύο, έχει δύο ξεχωριστά PTT, θα τα δούμε στην συνέχεια. Απλά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας την αγωνία και τη χαρά της παραλαβής, γιατί πραγματικά είναι κάτι που πιστεύω ότι θα ταράξει τα νερά στις ραδιοεπικοινωνίες και θα δώσει πάρα πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες σε όσους τις χρησιμοποιούν, για να έχουν επικοινωνία με τους συνεργάτες τους ή τους φίλους τους χωρίς κανένα πρόβλημα, είτε χρησιμοποιώντας την κλασική τεχνολογία της ραδιοεπικοινωνίας, είτε την πιο καινούργια και πιο αποτελεσματική, που είναι φυσικά το POC, που προσφέρει εκτός των πολλών άλλων κάτι πολύ σημαντικό, την απεριόριστη εμβέλεια. Σε λίγο λοιπόν μαζί στη συνέχεια του βίντεο με την αναλυτική του παρουσίαση. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Κονταρίνης από το FreeBytes. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι καινούριο που είναι πραγματικά εντυπωσιακό και μας έχει αφήσει όλους έκπληκτους εδώ στην επιχείρηση για τις δυνατότητές του. Ξέρουμε όλοι ότι το πρόβλημα στις ραδιοεπικοινωνίες, το μεγαλύτερο πρόβλημα, είναι η εμβέλεια. Τι γίνεται όταν φύγουμε από την περιοχή που καλύπτει ένας επαναλήπτης, ή τι γίνεται αν ο ανταποκριτής μας είναι σε αρκετά μεγάλη απόσταση και υπάρχουν πολλά εμπόδια μεταξύ μας. Αυτό το πρόβλημα έχει λυθεί εδώ και λίγο καιρό με τις συσκευές POC, PTT over Cellular. Συσκευές που χρησιμοποιούν το δίκτυο της κινητής τηλεφωνίας σαν επαναλήπτη για να ολοκληρώσουν επικοινωνίες του τύπου που συνήθως ολοκληρώνουμε με τους κλασικούς συνηθισμένους ασυρμάτους, είτε αναλογικούς είτε ψηφιακούς. Έχουμε λοιπόν σήμερα να σας παρουσιάσουμε μια νέα συσκευή, είναι αυτή εδώ, η οποία είναι και τα δύο. Είναι δηλαδή και ένας κλασικός ασύρματος αναλογικός και DMR, αλλά είναι και ένας πομποδέκτης POC, ξαναλέω PTT over Cellular, μέσω του οποίου μπορούμε να έχουμε επικοινωνίες είτε με κλασικά ραδιοδίκτυα είτε με δίκτυα POC. Έρχεται σε μια πολύ ωραία συσκευασία, είναι σαν συσκευασία δώρου. Ένα ωραίο δώρο για τον εαυτό σας ή για την επιχείρησή σας, μιας και με αυτά που θα δείτε στη συνέχεια πιστεύω ότι μάλλον θα θέλετε να το αποκτήσετε. Να πω κάτι το οποίο μας εντυπωσίασε περισσότερο από όλα, είναι το γεγονός ότι η συσκευή αυτή τελείως αυτόνομα και με το πάτημα ενός κουμπιού, όπως λέμε συνήθως, μπορεί να γίνει επαναλήπτης από αναλογικά EDMR δίκτυα σε δίκτυα POC. Μπορεί δηλαδή να λειτουργήσει σαν μία γέφυρα, όπως λέμε bridge ή gateway ή repeater ή cross-band repeater ή επαναλήπτης, όλες αυτές οι λέξεις συνήθως εννοούν το ίδιο πράγμα,
για να έχουμε ταυτόχρονη διασύνδεση μεταξύ δύο διαφορετικών δικτύων, ενός δικτύου αναλογικού ή ψηφιακού DMR με ένα δίκτυο POC. Μπορεί επίσης αυτή η δυνατότητα που έχει ο ασύρματος αυτός, που ξέχασα να σας πω ότι είναι το νέο μοντέλο της Inerico, το IRC380 που μόλις μας ήρθε. Το νέο μοντέλο λοιπόν αυτό εδώ μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να επεκτείνει ένα δίκτυο, ένα κλασικό ραδιοδίκτυο σε συσκευές POC ή να διασυνδέσει δύο επαναλήπτες αναλογικούς ή ψηφιακούς άσχετα με το σε ποιο σημείο βρίσκονται. Μπορεί να διασυνδέσει βάζοντας από μια τέτοια συσκευή στην εμβέλεια του ενός επαναλήπτη και στην εμβέλεια του άλλου. Μπορούν αυτοί οι δύο επαναλήπτες να διασυνδεθούν. Μέσω αυτών των συσκευών θα σας δείξουμε, ελπίζω, στη συνέχεια του βίντεο, μιας και το στήσιμο για ένα στούντιο είναι λίγο δύσκολο, αλλά θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να το καταλάβετε. Μπορούμε πάντως έναν επαναλήπτη που είναι στη Θεσσαλονίκη να τον έχουμε, να μεταδίδεται ό,τι μεταφέρεται σήμα μέσα από αυτόν και στην Αθήνα ή μεταξύ οποιονδήποτε άλλων σημείων. Μία λοιπόν νέα συσκευή, Inerico IRC380, σε πολύ ωραίο κουτάκι ξαναλέω, που νομίζω ότι θα αρέσει σε πολύ κόσμο, θα λύσει πολλά προβλήματα διασύνδεσης ραδιοδικτύων και επαναληπτών και θα δώσει την ευκαιρία σε επιχειρήσεις, σε οργανισμούς αλλά και σε ιδιώτες που το χρειάζονται να κάνουν πάρα πολύ εύκολα και αποδοτικά τη δουλειά τους χρησιμοποιώντας τον ένα τύπο δικτύου, τον άλλο τύπο δικτύου ή και τα δύο ταυτόχρονα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το κλασικό unboxing για να δούμε τι έχει μέσα αυτό το πραγματικά πολύ ωραίο κουτί της Inerico για το IRC380. Με το που ανοίγουμε το κουτάκι βρίσκουμε μέσα ένα χαρτάκι με ένα QR code για να κατεβάσουμε τις οδηγίες του πομποδέκτη. Φυσικά να πούμε ότι ήδη ετοιμάζουμε οδηγίες στα ελληνικά που θα τις βρείτε μέσα στο κουτί τυπωμένες μαζί με όλα τα άλλα απαραίτητα έντυπα που πρέπει να συνοδεύουν έναν πομποδέκτη που κυκλοφορεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πριν ανοίξουμε εδώ το σακουλάκι με το IRC380, να πούμε ότι το βασικό πακέτο συνοδεύεται με έναν πολύ δυνατό φορτιστή USB Type-C εδώ, ο οποίος είναι 3A. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να φορτίσει το IRC380 πάρα πολύ γρήγορα, αλλά φυσικά μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για οποιαδήποτε άλλη συσκευή μαζί με αυτό το καλώδιο που είναι αρκετά πιο χοντρό από αυτά που κυκλοφορούν στο εμπόριο μαζί με συσκευές κινητής τηλεφωνίας. Μπορείτε λοιπόν με αυτό το φορτίστη να φορτίσετε οποιαδήποτε συσκευή συμβατή με Type-C πάρα πολύ γρήγορα. Να πούμε εδώ ότι θα υπάρχει και ένα πακέτο που θα έχει μέσα αντί αυτού του φορτιστή τον επιτραπέζιο φορτιστή μαζί με το αντίστοιχο τροφοδοτικό του. Άρα λοιπόν έχουμε δύο πακέτα, ουσιαστικά έχουμε 4, θα σας πω μετά το γιατί, που μπορούμε να επιλέξουμε για να αποκτήσουμε αυτό το πολύ ωραίο μηχάνημα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Αυτό το αφήνω το καλό για τελευταίο. Έχουμε το λουράκι για το χέρι και ένα κατσαβιδάκι. Από την αλήθεια ακόμα δεν έχω καταλάβει γιατί είναι εκεί, αλλά τέλος πάντων το έχουν βάλει, χρήσιμο είναι. Έχουμε την κεραία, η οποία για το συγκεκριμένο μοντέλο που εκπέμπει στη ζώνη των UHF είναι αυτή εδώ. Να πω λοιπόν εδώ ότι το IRC380 είπα ότι κυκλοφορεί σε 4 μοντέλα γιατί έχουμε δύο επιλογές, μία με φορτιστή τείχου και μία με επιτραπέζιο φορτιστή, αλλά έχουμε και επιλογή για το κομμάτι εκπομπής και λήψης του DMR στη ζώνη των VHF ή στην ζώνη των UHF. Αυτή λοιπόν εδώ είναι η κεραία για τα UHF, η κεραία για τα VHF είναι λίγο μεγαλύτερη. Επίσης τώρα για την κεραία έχει εδώ κάτι ωραία δαχτυλιδάκια, τα οποία μπορούν να τοποθετηθούν σε αυτήν εδώ τη θέση, έτσι. Πιθανώς, δεν ξέρω γιατί τα έχει τώρα, είναι διακοσμητικά ή είναι για να ξεχωρίζουμε ομάδες στις οποίες ανήκει το κάθε μηχάνημα ξεχωριστά. Πάντως φαντασία να υπάρχει και σίγουρα θα φανούν χρήσιμα. Έχουμε 3 δαχτυλιδάκια, ένα πορτοκαλί, ένα πράσινο και ένα μπλε. Έχουμε το belt clip που είναι αρκετά έτσι γερό και μπαίνει εύκολα επάνω στο IRC380 και φυσικά το καλύτερο για το τέλος, το IRC380.
Ας βάλουμε, έχουμε βέβαια και την μπαταρία του, η οποία είναι χωρητικότητας 3100 mAh στα 7,6V και σύντομα θα έρθει και εναλλακτική μπαταρία στα 4.000 mAh. Να πούμε εδώ ότι στο πίσω μέρος υπάρχει αυτή εδώ η τάπα, η οποία χρησιμεύει για να καλύψει την περιοχή του υποδέκτη, στην οποία τοποθετούνται μέχρι 2 κάρτες SIM και μία κάρτα microSD. Άρα λοιπόν μπορούμε να έχουμε 2 ξεχωριστές κάρτες SIM, μία ας πούμε για φωνή, μία για δεδομένα ή μία για όλα ή 2 ξεχωριστούς αριθμούς ή ό,τι θέλουμε, και επιπλέον μνήμη για να αποθηκεύσουμε οτιδήποτε αρχεία θέλουμε. Ας βάλουμε την μπαταρία και την κεραία. Εδώ πρέπει να πούμε ότι, ας πάρουμε το κουτάκι από τη μέση, πρέπει να πούμε λοιπόν ότι ο IRC380, εκτός φυσικά από πιστοποίηση κατά CE που είναι υποχρεωτική για όλες τις συσκευές, έχει πιστοποίηση στρατιωτικών προδιαγραφών και πιστοποίηση για διαβροχοποίηση μέχρι το πρότυπο IP68. Είναι λοιπόν ένα μηχάνημα που είναι φτιαγμένο για πολύ σκληρή χρήση, αντέχει σε πτώσεις, αντέχει σε πτώσεις και μέσα σε υγρά, με βάση τις στρατιωτικές προδιαγραφές και το IP68. Ας ρίξουμε μια ματιά τώρα τι έχει επάνω στο σώμα. Το έχει λοιπόν μια οθόνη, η οποία έχει ανάλυση 640 έτσι και 480 έτσι. Είναι η παλιά ανάλυση που είχαν οι οθόνες οι VGA στους υπολογιστές, αν θυμάσαι. Έχει φυσικά ένα πλήρες αριθμητικό πληκτρολόγιο, το οποίο χρησιμεύει για να ανάβει ο υποδέκτης, για να παίρνουμε κλήσεις τηλεφωνικές αν τυχόν το χρησιμοποιούμε και σαν τηλέφωνο, γιατί φυσικά μία από τις χρήσεις του είναι και αυτή του τηλεφώνου. Φυσικά αυτή είναι λιγότερο ενδιαφέρουσα, τις περισσότερο ενδιαφέρουσες θα τις δούμε στην πορεία. Έχουμε λοιπόν το αριθμητικό πληκτρολόγιο, από εδώ υπάρχει η υποδοχή για τη φόρτιση που είναι Type-C USB και φυσικά από εδώ γίνεται και μεταφορά αρχείων ή οτιδήποτε χρειάζεται να βάλουμε μέσα στο ράδιο για να λειτουργήσει σαν αποδέκτης POC, έτσι, LTE, 4G, δίκτυα κινητής τηλεφωνίας. Τώρα, θα χρειαστούμε ένα κατσαβιδάκι και έχω αυτό εδώ εύκαιρο, ελπίζω να κάνει, για να δούμε την υποδοχή που έχει για αξεσουάρ. Όχι, αυτό δεν κάνει, ανοιχτή είναι για άλλη περίπτωση. Που είναι το κατσαβίδι όταν το ψάχνεις, αν δεν είναι. Είναι. Να το. Συγγνώμη, αλλά ήταν έτσι. Λοιπόν, ευτυχώς βγαίνει. Έχουμε λοιπόν αυτή η υποδοχή, λέγεται M6, Mi 6, είναι υποδοχή ασφαλείας. Οτιδήποτε αξεσουάρ βάλουμε εδώ, που μπορεί να είναι μικρομεγάφωνο, μπορεί να είναι μικροακουστικό, έχει ειδική υποδοχή που μπαίνει εδώ και φυσικά βιδώνει εδώ, άρα δεν βγαίνει από πάνω με τίποτα. Επίσης από εδώ συνδέεται και το καλώδιο προγραμματισμού που είναι απαραίτητο για το DMR. Από αυτή λοιπόν την υποδοχή με το ειδικό καλώδιο προγραμματισμού προγραμματίζουμε τα κανάλια και όλες τις παραμέτρους για το DMR στο IRC380. Συνεχίζοντας, ας δούμε την πάνω πλευρά που έχει βέβαια την υποδοχή για την κεραία. Έχει την καναλιέρα, η οποία είναι ένα κουμπί που αλλάζει κανάλια στην εφαρμογή IconvNet, που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν εφαρμογή επικοινωνίας για POC ή POC ή PTT over Cellular. POC για συντομία έχουμε πει ότι έτσι το λέμε. Και έχουμε έρθει σε συνεννόηση και με άλλους κατασκευαστές εφαρμογών επικοινωνίας, η Enrico μάλλον, όχι εμείς, για να προσαρμοστούν τα λογισμικά τους επάνω σε αυτό το κουμπάκι, ώστε να μπορούν να αλλάζουν εύκολα τα κανάλια όταν χρειάζεται. Αυτό εδώ το πλήκτρο είναι για τη ρύθμιση της έντασης του ήχου. Να πούμε ότι το μεγάφωνο και ο ενισχυτής που έχει μέσα το IRC380 είναι 3W, ο ήχος που παράγει είναι εκοφαντικός. Επίσης να πούμε ότι έχει 3 μικρόφωνα και τα χρησιμοποιεί και τα 3
για φυσικά να συλλαμβάνει τη φωνή, αλλά και για να κάνει μείωση θορύβου. Μπορεί να λειτουργήσει πολύ άνετα και να μεταδώσει φωνή ακόμα και σε πάρα πολύ θορυβώδη περιβάλλοντα, όπως μέσα σε ένα εργοστάσιο ή το μηχανοστάσιο ενός πλοίου. Να πάμε τώρα στην αριστερή πλευρά. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε δύο πλήκτρα που ας πούμε ότι δεσπόζουν. Αυτά είναι δύο ξεχωριστά PTT. Μπορούμε με επιλογή από αυτά εδώ τα πλήκτρα να κάνουμε συνδυασμούς, έτσι ώστε αυτό να είναι PTT για το DMR, αυτό να είναι PTT για το POC ή ανάποδα, ή μπορούμε ακόμα να δώσουμε εντολή στη συσκευή αυτό το PTT να εκπέμπει ταυτόχρονα και στο POC και στο DMR. Μπορούμε λοιπόν να έχουμε ταυτόχρονη μετάδοση και στα δύο δίκτυα, κάτι που είναι για κάποιες περιπτώσεις αρκετά σημαντικό και πάρα πολύ χρήσιμο. Αυτά εδώ λοιπόν τα πλήκτρα είναι είτε προγραμματιζόμενα για χρήση με διάφορες εφαρμογές, είτε χρησιμεύουν για την εναλλαγή του PTT μεταξύ του POC και του DMR ή την χρήση του PTT ταυτόχρονα και από τα δύο. Από την πίσω πλευρά έχουμε την κάμερα. Φυσικά κάμερα έχουμε και από την εμπρός πλευρά. Δεν θυμάμαι τώρα πόσα είναι τα μεγαπίξελ, αλλά είναι πολλά. Έχουμε ένα LED που χρησιμοποιεί για φακός ή σαν flash. Έχουμε βέβαια εδώ τις υποδοχές μέσω των οποίων φορτίζει από τον επιτραπέζιο φορτιστή όταν το βάλουμε σε αυτή τη θέση. Μπορεί, επειδή έχει εδώ οδηγούς, η μπαταρία να φορτίζει και μόνη της, άρα αν έχουμε δύο μπαταρίες μπορούμε να φορτίζουμε τη μία και να χρησιμοποιούμε την άλλη. Τι άλλο έχουμε να δούμε? Η μπαταρία βγαίνει πατώντας, πιέζοντας εδώ και σπρώχνοντας τη προς τα πίσω. Θέλει αρκετή δύναμη. Και νομίζω ότι τα πάμε όλα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς λειτουργεί, τι περιλαμβάνει μέσα σαν λογισμικό και φυσικά να το δοκιμάσουμε στον αέρα. Να πούμε ότι η συσκευή είναι φυσικά Android, έχει μέσα Android 10, μια από τις πιο σχετικά τελευταίες εκδόσεις, και μπορεί άνετα να τρέξει οποιαδήποτε άλλη εφαρμογή εκτός από την εφαρμογή του POC ή του DMR, και το DMR στον πομποδέκτη, όπως θα δείτε, είναι μια επιπλέον εφαρμογή. Θα δούμε βέβαια και το λογισμικό με τον οποίο προγραμματίζουμε το POC και, το DMR, και φυσικά θα κάνουμε δοκιμές και στο ένα δίκτυο και στο άλλο. Τι λέτε, πριν ξεκινήσουμε να παρουσιάζουμε τις λειτουργίες και τι έχει εγκατεστημένο μέσα από λογισμικό το IRC380, να δούμε κάποια πολύ ενδιαφέροντα βίντεο που μας έστειλε ο κατασκευαστής, η Enrico, που δείχνουν την αντοχή του πομποδέκτη σε νερό, σε υγρασία, σε άμμο, σε πτώσεις, ένα σωρό δοκιμές που κάνανε στα εργαστήριά τους αλλά και στο ύπαιθρο, που δείχνουν πόσο καλά συμπεριφέρεται σε δύσκολες συνθήκες. Πάμε λοιπόν να τα δούμε πριν παρουσιάσουμε το τι έχει μέσα και το πώς δουλεύει στον αέρα. Ας δούμε λοιπόν τι ωραία περνάει το IRC380 στα εργαστήρια της Enrico. Πρώτα το βάζουμε σε ειδικό φούρνο, όπου μένει για 4 ώρες και υπόκειται σε δονήσεις, σε ψήσιμο σε υψηλές θερμοκρασίες και σε ράντισμα με σκόνη για 4 ολόκληρες ώρες. Το βγάζουμε, το ξεσκονίζουμε και λειτουργεί κανονικά. Πάμε να δούμε τι γίνεται με την ενδιαβροχοποίηση. Δεν θέλουμε να ξέρουμε τι έχει εκεί μέσα, πάντως το βαπτίζουμε. Μένει για κάμποση ώρα, βγαίνει, λειτουργεί κανονικά. Όλα καλά, πάμε στο επόμενο τεστ. Να δούμε τώρα πώς θα συμπεριφερθεί στα πολύ δύσκολα, με λίγα λόγια κάτω από το νηπτήρα. Πάρα πολύ νερό πέφτει επάνω του, αλλά και βύθιση σε 1,5 μέτρο νερό για αρκετή ώρα. Θα μετρήσει το χρονόμετρο του ίδιου του πομποδέκτη. Ξεκινάμε από το 0, το βυθίζουμε σε 1,5 μέτρο βάθος. Φαίνεται και μάλιστα ότι είναι και σε λειτουργία. Το βγάζουμε, το χρονόμετρο, για να δούμε πόση ώρα έχει γράψει. Πρέπει να είναι αρκετή. Μισή ώρα.
Για μισή ώρα έμεινε βυθισμένο σε 1,5 μέτρο βάθος και λειτουργεί κανονικά. Πάμε τώρα να δούμε το τεστ της πτώσης. Τεστ πτώσης από 2 μέτρα. Βρίσκουμε ένα τοίχο με το κατάλληλο ύψος και το πετάμε. Πάμε, το παίρνουμε και συνεχίζει και λειτουργεί κανονικά. Πραγματικά πάρα πολύ ανθεκτικό σχεδόν στα πάντα. Ας δούμε τώρα άλλο ένα βιντεάκι που δείχνει πόσο καλά αντέχει στο νερό. Πάμε πάλι για να το εμπεδώσουμε, άλλη μια δοκιμή κάτω από τον νηπτήρα. Το βρέχουμε καλά και φυσικά λειτουργεί. Πάμε όμως τώρα σε κάτι πιο άκριο, το βυθίζουμε στην μπανιέρα. Και εδώ βέβαια έχουμε και υποβρύχιες λήψεις. Τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά. Αν σας αρέσει το καγιάκ μπορείτε να το παίρνετε μαζί σας και στο ποτάμι. Παίζει μια χαρά ακόμα και αν βυθιστεί σε γλυκό νερό και σε ρεύμα. Άλλη μια ωραιότατη υποβρύχια λήψη. Και φυσικά αντέχει και σε νερό με κάποια σχετική πίεση. Όπως εδώ που το βάζουμε κάτω από ένα πολύ ωραίο μίνι καταράκτη. Για να δούμε τώρα τι γίνεται στη θάλασσα. Το θάβουμε στην άμμο, το βρέχουμε για να το ξεθάψουμε. Λειτουργεί κανονικά. Το πετάμε στο κύμα, το χτυπάνε τα κύματα επάνω στο βραχάκι. Κανένα πρόβλημα, το μηχάνημα παίζει. Αντέχει. Για να δούμε τώρα τι ακριβώς είναι εγκατεστημένο μέσα στο IRC 380, τι θα βρούμε δηλαδή όταν το ανοίξουμε, τι θα δούμε μάλλον στην οθόνη όταν το ανοίξουμε και πώς λειτουργεί. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με κάτι βασικό που είναι να βγάλουμε αυτό εδώ το άσπρο το αυτοκολλητάκι γιατί βγάζει μάτι. Λοιπόν, προσοχή, δεν βγάζουμε το αυτοκόλλητο μαζί με τη ζελατίνα που είναι από πάνω γιατί είναι προστατευτική. Πατάμε τη ζελατίνα και τραβάμε το αυτοκόλλητο, το οποίο είναι αρκετά δυνατό και μετά θα χρειαστεί να καθαρίσουμε και λίγο εδώ τη ζελατίνα με λίγο ενόπνευμα. Λοιπόν, έχουμε επίσης και μια βοηθητική οθόνη για να βλέπετε καλύτερα τι συμβαίνει εδώ και ας πάμε πίσω να δούμε τι γίνεται, τι βλέπουμε, τι δεν βλέπουμε και πώς φαίνονται όλα αυτά. Λοιπόν, back. Αυτή είναι η αρχική οθόνη του IRC 380. Αν ξεκινήσουμε από την αριστερή πλευρά, εδώ βλέπουμε ότι τρέχει η εφαρμογή του DMR. Προχωράμε. Εδώ έχουμε ημερολόγιο, κανονικό ημερολόγιο του Android. Έχουμε την εφαρμογή του DMR που ήδη την τρέχουμε, αν το πατήσουμε μας πάει πίσω, θα τη δούμε αναλυτικά σε λίγο. Έχουμε τις ρυθμίσεις που είναι κλασικές ρυθμίσεις του Android, μπορούμε εδώ να φέρουμε τον πομποδέκτη στα μέτρα μας, όπως μας αρέσει, όπως θα θέλαμε να είναι. Μπορούμε φυσικά να γυρίσουμε το Android στα ελληνικά και οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να κάνει κάποιος με μια οποιαδήποτε συσκευή Android. Εδώ είναι η κάμερα, τώρα βέβαια κοιτάει προς τα κάτω, μπορούμε να τη γυρίσουμε, νομίζω να κοιτάει προς τα πάνω, εδώ είναι, εδώ βλέπετε την καμερούλα που χρησιμοποιούμε για τη λήψη, πάμε πιο εκεί, έχουμε επαφές, κλασικές επαφές όπως έχουν όλα τα συσκευές Android, έχουμε ρολόι με ξυπνητήρι, με χρονόμετρο, με όλα τα σχετικά που θα μπορούσε να ζητήσει κανείς από μια εφαρμογή ρολογιού στο Android. Λοιπόν, έχουμε μηνύματα, μπορούμε να λάβουμε μηνύματα κανονικά μέσω του δικτύου κινητής τηλεφωνίας. Έχουμε το Play Store, μπορούμε να βάλουμε τα δεδομένα του λογαριασμού μας για να κατεβάσουμε αν θέλουμε άλλες εφαρμογές. Έχουμε φυσικά την εφαρμογή του τηλεφώνου, μιας και η συσκευή λειτουργεί και σαν κανονικό τηλέφωνο. Έχουμε την γκαλερί για τις φωτογραφίες, δεν έχουμε τώρα κάτι. Εδώ έχουμε διαχείριση αρχείων μέσα στη συσκευή. Μπορούμε να μπούμε σε διάφορους υποφακέλους και να διαχειριστούμε αρχεία όπως είναι εικόνες, εφαρμογές κτλ. Χάρτες. Για να το τρέξει τρέχει πρώτα το Chrome,
Αρκεί λοιπόν να το σετάρουμε και να βάλουμε και τα στοιχεία του λογαριασμού μας στο Google αν θέλουμε. Εδώ έχουμε εγκαταστήσει εμείς κάποιες εφαρμογούλες, το Total Control, για να βλέπουμε την οθόνη στον υπολογιστή, ώστε να έχουμε καλύτερη άποψη, γιατί εδώ τώρα εδώ πέρα τα πράγματα είναι κάπως μικρά. Έχουμε το Tasta, που είναι μια καταπληκτική εφαρμογή επικοινωνίας, θα τη δούμε όμως κάποια άλλη στιγμή σε άλλο βίντεο. Και εδώ έχουμε φυσικά την εφαρμογή της Enrico για το PTT. Είναι αυτό που λέμε iConvNet, έχουμε ήδη κάνει login και μπορούμε και να επικοινωνήσουμε με άλλους σταθμούς που είναι στο ίδιο group, με πάρα πολλές δυνατότητες. Φυσικά όλα αυτά θα τα δείξουμε σε άλλο βίντεο, μιας και αυτή η εφαρμογή, όπως και το Tasta, είναι τεράστιες οι δυνατότητες που έχουν και δεν νομίζω ότι είναι αυτό το βίντεο κατάλληλο για να τις παρουσιάσουμε όλες, μιας και θα γίνει τεράστιο. Αυτό όμως που αξίζει εγώ να παρουσιάσουμε είναι ότι έχουμε εδώ το ένα PTT, το μεγάλο. Εάν λοιπόν το πατήσω, εκπέμπω στο DMR. Εάν πατήσω το πάνω PTT, εκπέμπω στο POC, στο iConvNet. Μισό λεφτάκι, γιατί είχαμε εδώ και ένα ατυχηματάκι. Λοιπόν, ωραία. Τώρα, εάν κρατήσω πατημένο το κουμπάκι που είναι κάτω από το PTT, POC. Μεταφέρω την λειτουργία του μεγάλου PTT, αυτό εδώ στο πλάι δηλαδή, στο POC, στην εφαρμογή POC. Εάν το ξαναπατήσω, DMR. τότε πατώντας το μεγάλο PTT, πατάω στο DMR και με το μικρό PTT πατάω στο POC. Αλλά αν πατήσω παρατεταμένα το πλήκτρο, Dual transmission mode. πατάω και στα δύο μαζί. POC και DMR ταυτόχρονα. Πολύ χρήσιμο. Μισό λεφτάκι να ξανασυνδεθούμε, γιατί τα παίζει λίγο εδώ με την RF το σύστημα που καταγράφει την οθόνη της συσκευής. Επανήλθε. Λοιπόν, είναι ένα πολύ καλό σύστημα αυτό, έτσι ώστε να έχουμε ταυτόχρονη εκπομπή αν χρειάζεται και στα δύο δίκτυα. Ας φύγουμε τώρα από εδώ. Λοιπόν, αυτές είναι οι εφαρμογούλες που έχει μέσα η συσκευή. Ξεχωρίζουν βέβαια η εφαρμογή του DMR και του POC, και για να δούμε τώρα αναλυτικά την εφαρμογή του DMR. Έχουμε λοιπόν καταρχάς τις επαφές. Έχω περάσει εγώ δύο τώρα δοκιμαστικά ραδιοερασιτεχνικές, μία είναι το 202 και μία είναι το Parrot. Μπορούμε βέβαια από το μενού ή να κάνουμε edit κάποια επαφή ή να φτιάξουμε μία καινούρια. Ας φτιάξουμε μία καινούρια που θα την ονομάσουμε test. Θα τη σώσουμε. Συγγνώμη, κάτι ξέχασα, είναι contact ID. Θα το πούμε 2021. Πατάμε λοιπόν, επιλέγουμε επίσης αν θα είναι group call, all call ή single call, private call όπως το λέμε συνήθως. Το αφήνουμε στο group, πατάμε save, το πήρε. Εδώ είναι. Λοιπόν, πάμε πίσω να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Έχουμε τα settings της εφαρμογής DMR. Εδώ ελέγχουμε εάν έχει βγει νέα έκδοση, δεν έχει βγει. Εδώ έχουμε τον έλεγχο της έντασης του μικροφόνου από το 0 έως το 15, ανάλογα τώρα με το πώς κρατάμε τον πομποδέκτη και πόσο κοντά ή μακριά μιλάμε, μπορούμε να το αριθμίσουμε κατά βούληση. Εδώ έχουμε τη ρύθμιση του squelch, μπορεί να είναι συνέχεια ανοιχτό. Βέβαια στο DMR δεν ακούμε τίποτα, αλλά ο πομποδέκτης είναι και αναλογικός, οπότε θα παίξει ρόλο στην αναλογική λήψη. Εδώ έχουμε το squelch αρκετά ψηλά και εδώ είναι κανονικά, το αφήνουμε κανονικά, νομίζω δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Ο πομποδέκτης είναι επαγγελματικός, οπότε οι συχνότητες που καλύπτει το μοντέλο UHF που σας παρουσιάζουμε εδώ είναι από 400 έως 480 MHz. Τώρα, εάν θέλουμε να προγραμματίσουμε το ράδιο με τη χρήση του ειδικού καλωδίου που είναι αυτό εδώ, έτσι με κονέκτορα τύπου M6 που συνδέεται εδώ όπως είχα δείξει πριν, θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε το program params. Εάν το κάνουμε αυτό, τότε ο πομποδέκτης μπορεί με το καλώδιο να συνδεθεί στον υπολογιστή και να προγραμματιστεί από τον υπολογιστή. Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα δυνατότητα να κάνουμε upgrade στο firmware online.
θα πρέπει για να το κάνουμε να πατήσουμε το Start, να το κατεβάσει. Φυσικά εννοείται ότι όση ώρα διαρκεί το upgrade δεν πρέπει να σβήσουμε τον πομποδέκτη, πρέπει να τον έχουμε συνδεμένο όπως εδώ με πηγή ενέργειας ή να έχουμε φροντίσει να είναι πολύ γεμάτη η μπαταρία του. Κατεβάζει λοιπόν, από αυτή τη στιγμή το έχω συνδέσει με Wi-Fi εδώ στο δίκτυό μου, κατεβάζει το upgrade και μετά μπορούμε να του πούμε να το φορτώσει στην συσκευή για να πάρουμε όλες τις καινούργιες αναβαθμίσεις. Μισό λεφτάκι να τελειώσει, δεν θα κάνω τώρα την αναβάθμιση, την έχω κάνει έτσι κι αλλιώς, απλά το έβαλα εδώ για να το δείτε ότι έχει αυτή τη δυνατότητα. Λοιπόν, παρόλα αυτά νομίζω το κάνει μόνο του. Για να δούμε. Περιμένουμε, DMR starting. Ωραία. DB Mega. Η κυρία που μείνει μέσα στον πομποδέκτη μας ανακοινώνει πάντοτε το κανάλι, το οποίο μπορούμε να αλλάζουμε με το πλήκτρο αυτό εδώ. SW1F. Sierra Whiskey ένα Fox SW1F, DB Mega. DB Mega, Parrot Digital 4. και το Parrot. ψηφιακό DB 4 Mega. που δεν έχω προγραμματίσει κάτι, απλώς είναι από το εργοστάσιο προγραμματισμένο. Λοιπόν, πάμε τώρα στα κανάλια μας. Να τα. Πάμε να το ξαναδούμε πώς αλλάζει τα κανάλια. Χαμηλώσουμε λίγο τη φωνή γιατί η κυρία είναι λίγο δυνατή. SW1F. SW1F, DB Mega. Parrot, ό,τι γράψουμε θα μας το διαβάσει, έτσι. Και διαλέγουμε κανάλια ή με κλικ ή με τον περιστροφικό επιλογή. Αν διαλέξουμε κανάλι με κλικ, το Set Channel το κάνει κανάλι εργασίας. Εδώ βλέπουμε τις διάφορες ρυθμίσεις που έχουμε κάνει στο κανάλι όσον αφορά το time slot, το color code κτλ. Τι άλλο βλέπουμε? Μπορούμε να φτιάξουμε νέο κανάλι με το χέρι, άρα όσον αφορά το DMR από πομποδέκτης μπορεί και προγραμματίζεται και με το χέρι. Έτσι μπορούμε να διαλέξουμε αν το κανάλι θα είναι αναλογικό ή ψηφιακό, να το ονομάσουμε, να βάλουμε συχνότητα, εκπομπή, συχνότητα λήψης, ισχύ, time slot, color code και πάει λέγοντας. Άρα λοιπόν πλήρης έλεγχος του πομποδέκτη και με το χέρι, καλό αυτό για μια ώρα ανάγκης. Αν δεν έχουμε μαζί υπολογιστή ή το καλώδιο προγραμματισμού, μπορούμε να προγραμματίσουμε ένα κανάλι στο πεδίο με το χέρι. Εδώ είναι οι ζώνες του DMR, έχουμε μόνο μία ζώνη, την οποία μπορούμε να επεξεργαστούμε. Έτσι μας δείχνει ποια κανάλια έχει μέσα, να και τα αναλογικά. Και τελειώνουμε με το voice record. Τι είναι το voice record? Μπορούμε όλες οι επαφές που κάνουμε στο DMR να ηχογραφούνται στη συσκευή. Έχουμε κάνει εδώ διάφορες δοκιμές, για να ακούσουμε. Μάλλον κάτι καλύτερο. Το έχω χαμηλώσει μισό λεφτά και το δυναμώσουμε λιγάκι για να τα ακούσετε καλύτερα. Λοιπόν, αυτός ο Fox Kilo Zulu δεν απαντάει, τον έχουμε χάσει. Για να δούμε κάποια άλλη εγγραφή. Λοιπόν, διάφορες δοκιμούλες που έχουμε κάνει, έτσι ηχογραφούνται και μπορούν να αναπαραχθούν. Αυτά όσον αφορά την εφαρμογή DMR, βέβαια μέσα από την διαδικασία προγραμματισμού με τον υπολογιστή. Μπορούμε να κάνουμε όλα αυτά και περισσότερα. Θα το δούμε και αυτό έτσι στα πεταχτά, ίσως σε άλλο βίντεο, δεν ξέρω γιατί αυτό το βίντεο μάλλον θα βγει μεγάλο. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε το DMR, εδώ έχουμε το POC. Φυσικά μπορούμε να έχουμε και άλλη εφαρμογή POC, αλλά αυτή εδώ του iConvNet συνεργάζεται απόλυτα με τα δύο PTT. Και έχουν σταλεί μηχανήματα για ρυθμίσεις σε αρκετούς κατασκευαστές εφαρμογών και στην τάστα, έτσι ώστε, εάν γίνει δυνατόν, να μπορούν να λειτουργούν. Στην περίπτωση που δεν έχουμε την εφαρμογή iConvNet εγκατεστημένη και έχουμε, ας πούμε, την εφαρμογή τάστα, και πάλι μπορούμε να δουλέψουμε και τις δύο λειτουργίες, και το POC και το DMR, απλά τα δουλεύουμε ξεχωριστά και όχι ταυτόχρονα όπως με την εφαρμογή του iConvNet. Να πούμε, μιας και είμαστε εδώ, μιας και είπαμε για το καλώδιο προγραμματισμού, ότι άλλα πιθανά
αξεσουάρ που μπορεί να έχουν ενδιαφέρον για όποιον το αποκτήσει. Είναι μικρομεγάφωνο με αρκετά μεγάλο PTT, έτσι, Mi 6 κονέκτορα, συνδετήρα μάλλον είναι το πιο σωστό, και φτερίγιο μετακουστικό για να μην φεύγει από τα αυτή. Μικροακουστικό, όχι μικρομεγάφωνο που είπα πριν, συγγνώμη, έκανα λάθος μου φαίνεται. Λοιπόν, έχουμε και δεύτερη επιλογή για μικροακουστικό, είναι αυτό, το οποίο έχει αεροσολίνα. Είναι μια καλύτερη λύση για κάποιες πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις και μπορεί να τοποθετηθεί εύκολα και μέσα από ρούχα και να περάσει από το γιακά και διάφορες άλλες εφαρμογές όπου πρέπει να είναι κάπως κρυφή η λειτουργία του πομποδέκτη, να μην φαίνεται το μικροακουστικό. Και έχουμε φυσικά και το μικρομεγάφωνο, μισό λεπτάκι να το βγάλω. Εδώ είναι. Και αυτό με M6 connector, έτσι, αυτό είναι το μικρομεγάφωνο, αρκετά στιβαρό, με πολύ μεγάλο κλιπ, το οποίο είναι και περιστροφικό. Και μπορούμε φυσικά να το χρησιμοποιήσουμε και αυτό με το YOTARC 380. Το καλό με αυτά τα αξεσουάρ είναι ότι είναι συμβατά και με το TAF 320, το πιο οικονομικό μοντέλο, καταξιωμένο. Χρησιμοποιείται σε πάρα πολλές δημόσιες υπηρεσίες πολύ μεγάλες και σε μεγάλους ιδιωτικούς οργανισμούς. Τα αξεσουάρ λοιπόν όσον αφορά μικρομεγάφωνα, μικροακουστικά είναι τα ίδια. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το τι έχει μέσα η συσκευή. Πάμε τώρα να δούμε πώς συμπεριφέρεται στον αέρα. Όσο ψάχνουμε το IRC 380, τόσο καταλαβαίνουμε ότι πολύ γρήγορα τα πράγματα στις φορητές αλλά και στις σταθερές ραδιοεπικοινωνίες θα αλλάξουν δραματικά. Με έχετε ακούσει πολλές φορές να λέω ότι οι πομποδέκτες POC έχουν απεριόριστη εμβέλεια. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορούμε να επικοινωνήσουμε με οποιοδήποτε σημείο της γης αρκεί να έχει κινητή τηλεφωνία, σήμα κινητής τηλεφωνίας ή σήμα Wi-Fi. Για να το δείξουμε λοιπόν αυτό στην παρουσίασή μας, θα κάνουμε σήμερα μία επαφή με μία άλλη πόλη στην Ελλάδα, με τη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη έχει την έδρα του ένας από τους πιο καλούς συνεργάτες μας, ο Δημήτρης Καράουγλου. Η εταιρεία του είναι η Diman Electronics. Συνιστούμε για ό,τι χρειάζεστε σε σχέση με ραδιοεπικοινωνίες ή με επικοινωνίες POC. Να τον προτιμήσετε, είναι εξαιρετικός επαγγελματίας. Σε λίγο λοιπόν θα έχουμε μία συνομιλία μαζί του που δεν θα είναι συνηθισμένη. Όχι μόνο γιατί η απόσταση είναι πολύ μεγαλύτερη από αυτές που έχουμε συνηθίσει σε επικοινωνίες με walkie-talkie, αλλά γιατί θα δείτε και κάποια άλλα ενδιαφέροντα πραγματάκια, κάποιες δυνατότητες που μας δίνουν οι επικοινωνίες POC. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε με τον Δημήτρη. Εδώ στο χάρτη μας βλέπουμε μια από τις δυνατότητες του συστήματος IconvNet, που είναι φυσικά η απεικόνιση των θέσεων όλων των σταθμών σε πραγματικό χρόνο πάνω στο χάρτη. Εδώ έχω φέρει την οθόνη της συσκευής με ένα καλωδιάκι ειδικό και ένα ειδικό λογισμικό για να μπορείτε να την βλέπετε άνετα. Φυσικά η συσκευή μας η πραγματική είναι εδώ, αλλά εδώ βλέπετε σε πραγματικό χρόνο όλες τις ενδείξεις που βλέπουμε και εδώ για καλύτερη απεικόνιση. Ήρθε λοιπόν η ώρα να καλέσουμε τον Δημήτρη. Δεν θα μας πει ο ίδιος που περίπου είναι, στη Θεσσαλονίκη, και θα δείτε και κάτι άλλο που σε επικοινωνίες με walkie-talkie πιθανώς να μην το έχετε ξαναδεί. Λοιπόν, για να δούμε. Καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα, μας ακούς? Καλησπέρα Γιάννη, πάρα πολύ καλά, δυνατά και καθαρά. Ωραιότατα. Ο καιρός εδώ στην Αθήνα είναι αρκετά γλυκός. Στη Θεσσαλονίκη τι λέει? Και εδώ είναι ήπιος ο καιρός, έχει ένα ελαφρύ αεράκι, δροσιά, πολύ ωραία. Είμαστε στην Δύση ακριβώς. Φαντάζομαι θα είναι και ωραία στιγμή. Λοιπόν,
Θα σου κάνω τώρα μια ειδική κλίση και θέλω να απαντήσεις για να δουν εδώ και οι φίλοι μας που βλέπουν το βίντεο τις δυνατότητες του συστήματος. Αναμένω. Έλα Δημήτρη. Καλησπέρα και ζωντανά. Καλησπέρα. Δυστυχώς εσύ τώρα θα πρέπει να βλέπεις την κάμερα, γιατί έχω βάλει το μηχάνημα λίγο κάτω για να μην κουνιέται. Ζωντανά μετάδοση λοιπόν από τη Θεσσαλονίκη. Εδώ ένα υπέροχο απόγευμα. Το βλέπω. Να σας δείξω και πού είμαστε ακριβώς. Είμαστε λοιπόν στο Λευκό Πύργο. Αχα, για κάτσε να δούμε. Ο χάρτης συμφωνεί. Νάτος. Πώς με λαμβάνετε? Πάρα πολύ καλά, αλλά δείξε μας και τον πύργο έτσι να γλυκαθεί το μάτι μας. Αυτός είναι ο Λευκός Πύργος, σε ζωντανή μετάδοση από τον φίλο μας τον Δημήτρη στη Θεσσαλονίκη. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε εμείς από κοντά. Συνέχισε εκεί τις βόλτες και όλα καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συνομιλία και για την ζωντανή μετάδοση από την ωραιότατη Θεσσαλονίκη. Για να δείξουμε πώς μπορεί το IRC 380 να διασυνδέσει δύο διαφορετικά δίκτυα, έχουμε φτιάξει εδώ ένα μικρό τοπικό setup, το οποίο βέβαια θα μπορούσε να διευρυνθεί σε πάρα πολύ μεγάλη απόσταση. Στο ένα σημείο έχουμε έναν αναλογικό πομποδέκτη με ένα IRC 380. Στο άλλο σημείο έχουμε άλλο έναν πομποδέκτη που είναι αναλογικός και ψηφιακός με άλλο ένα IRC 380. Και θα δούμε τώρα πώς, μιλώντας σε αυτήν εδώ τη συχνότητα, σε μία συχνότητα από τον αναλογικό πομποδέκτη, θα αντιλάβει αυτό το IRC 380, θα την αναμεταδώσει μέσω διαδικτύου στο άλλο IRC 380 και αυτό θα την στείλει στον πομποδέκτη που είναι στο άλλο σημείο. Όπου πομποδέκτες θα μπορούσε να είναι φυσικά ένα οποιοδήποτε δίκτυο, ένας οποιοδήποτε επαναλήπτης και όλες οι επικοινωνίες που γίνονται μέσω αυτών των ξεχωριστών δικτύων ή επαναληπτών θα μπορούσαν να διασυνδεθούν με δύο IRC 380. Για να δούμε λοιπόν πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Θα κάνω μια δοκιμαστική κλίση, ραδιοαεραστεχνική, για να είμαστε και τυπικά σωστοί, από το αναλογικό πομποδέκτη. Όπως είδαμε λοιπόν, μπορέσαμε να μιλήσουμε από έναν πομποδέκτη που είναι σε κάποιο σημείο, όπως έχω ξαναπεί θα μπορούσε να είναι στην Αθήνα, και μέσω του διαδικτύου με την χρήση 2 IRC 380 η φωνή μας έφτασε στον άλλο πομποδέκτη που θα μπορούσε να είναι σε ένα οποιοδήποτε άλλο σημείο, παραδείγματος χάρη στη Θεσσαλονίκη, στην Κρήτη, στη Νέα Υόρκη, στο Λονδίνο, στα Τρίκαλα, οπουδήποτε αλλού. Αυτό είναι μια πολύ εξελιγμένη λειτουργία του συγκεκριμένου μοντέλου, η οποία φυσικά μπορεί να επεκταθεί και να μπορέσει, εκτός από δύο αναλογικά δίκτυα που τώρα διασυνδέσαμε, να διασυνδέσει δύο δίκτυα που είναι DMR ή δύο δίκτυα που είναι το ένα αναλογικό και το άλλο DMR. Ας το δούμε όμως και αυτό. Στο άλλο σημείο τώρα έχουμε βάλει έναν ψηφιακό πομποδέκτη συντονισμένο σε ψηφιακό κανάλι και το IRC 380 στην άλλη πλευρά είναι και αυτό επίσης συντονισμένο στο ίδιο ψηφιακό κανάλι από τη μία και στο κανάλι της εφαρμογής IconvNet μέσω της οποίας γίνεται η διασύνδεση από την άλλη. Από εδώ τώρα έχουμε τον αναλογικό μας πομποδέκτη, το IRC 380 αυτής της πλευράς, το οποίο είναι συντονισμένο σε κανάλι αναλογικό και θα δούμε πώς μέσω των δύο αυτών συσκευών, δύο IRC 380 της Enrico, θα μεταφέρουμε
τη φωνή από ένα ψηφιακό κανάλι, τη φωνή από ένα αναλογικό κανάλι σε ένα ψηφιακό. Για να δούμε λοιπόν. Ο Sierra Victor 1, Echo Zulu που κάνει μία δοκιμή. Και άλλη μία φορά. Ο Sierra Victor 1, Echo Zulu που κάνει μία δοκιμή. Είχαμε λοιπόν μεταφορά από αναλογικό σε ψηφιακό. Ξαναλέω, εδώ θα μπορούσε να είναι ένας πομποδέκτης ή ένα οποιοδήποτε δίκτυο, ένας οποιοδήποτε επαναλήπτης. Για να κάνουμε τώρα το ανάποδο. Θα πάω από την άλλη πλευρά και θα μιλήσω από τον ψηφιακό πομποδέκτη, έτσι ώστε να έχουμε άποψη για το τι γίνεται. Μάλιστα θα τον φέρω από εδώ, για να μπορέσετε να με δείτε εδώ στην καμερούλα μας να μιλάω. Μισό λεφτάκι δώστε μου και επιστρέφω αμέσως. Έχουμε λοιπόν εδώ τον ψηφιακό μας πομποδέκτη, συντονισμένο σε DMR κανάλι. Εδώ έχουμε τον αναλογικό. Από την άλλη μεριά έχουμε αφήσει το IRC380 και από εδώ έχουμε το δικό μας IRC380 και για να πατήσουμε τώρα ψηφιακά να δούμε αν θα μας έρθει εδώ αναλογικά το σήμα. Ο Sierra Victor 1, Echo Zulu που κάνει μία δοκιμή. Βέβαια έχουμε τις αναδράσεις και τους αλληλοεπηρεασμούς, αλλά νομίζω ότι βλέπετε πώς γίνεται το πράγμα. Πάμε άλλη μία, πάω λίγο πιο πίσω. Ο Sierra Victor 1, Echo Zulu που κάνει μία δοκιμή. Δείξαμε λοιπόν ότι με δύο IRC380 μπορούμε να διασυνδέσουμε δύο δίκτυα, δύο πομποδέκτες και δύο επαναλήπτες. Για να δούμε όμως τι γίνεται εάν θέλουμε να μπούμε και στα δύο δίκτυα μαζί από έναν πομποδέκτη POC. Αυτό εδώ είναι το S380, ακόμα ένα νέο μοντέλο της Alinco, της Enrico. Μοιάζει με το IRC380, θα κάνουμε άλλο βίντεο, θα παρουσιάσουμε αυτό εδώ. Είναι μόνο POC, POC πομποδέκτης, super κατασκευή. Θα μιλήσουμε όμως γι' αυτό σε άλλο βίντεο. Ας κάνουμε τώρα μια δοκιμή, να δούμε πώς μπαίνουμε με έναν POC πομποδέκτη ή ακόμα και με ένα απλό κινητό τηλέφωνο σε δύο δίκτυα ταυτόχρονα που είναι διασυνδεδεμένα. Ο Sierra Victor 1, Echo Zulu που κάνει δοκιμή. Δυστυχώς τώρα λόγω της γυτνίασης των πομποδεκτών έχουμε αναδράσεις και τα λοιπά, αλλά νομίζω ότι καταλάβατε το πνεύμα και ελπίζω να καταλάβατε τις δυνατότητες που μας δίνει όλο αυτό το σύστημα. Για πάμε άλλη μία, τώρα που είναι και καλύτερα εδώ πέρα η οθόνη αυτού εδώ. Ο Sierra Victor 1, Echo Zulu που κάνει μία δοκιμή. Νομίζω φάνηκε αρκετά καλά το πράγμα. Είδαμε τις βασικές λειτουργίες του IRC380, του νέου μοντέλου επαγγελματικού πομποδέκτη DMR, αναλογικού και POC από την εταιρεία Enrico. Σας δείξαμε μερικές από τις βασικές του λειτουργίες, πόσο εύκολο είναι να κάνεις επαφή με ένα απλό walkie-talkie, όχι τόσο απλό, με ένα walkie-talkie, με άλλη πόλη, με άλλη χώρα. Δεν το δείξαμε, δεν είναι εύκολο δυστυχώς, αλλά καταλαβαίνετε ότι με έναν τέτοιο πομποδέκτη μπορείτε να έχετε επαφή σε ένα κλασικό ραδιοδίκτυο, αλλά και επαφή σε οποιοδήποτε σημείο της υδρογείου, αρκεί να έχει σήμα κινητής τηλεφωνίας ή σήμα Wi-Fi. Δείξαμε επίσης με πόση μεγάλη ευκολία μπορεί ένα υπάρχον αναλογικό ψηφιακό δίκτυο να επεκταθεί ή να διασυνδεθεί. Ο IRC380 είναι ένας επαγγελματικός πομποδέκτης που θα δώσει λύσεις σε πάρα πολλές ανάγκες που έχουν επαγγελματικά ραδιοδίκτυα. Πιστεύουμε ότι είναι κάτι καινούριο που έχει τέτοιες ικανότητες που ακόμα και εμείς μπορεί να μην τις έχουμε σκεφτεί όλες.
Αν λοιπόν θέλετε να δείξουμε κάποια άλλη λειτουργία ή έχετε κάποια ιδέα που χρησιμοποιεί τις δυνατότητες του IRC 380, γράφτε το στα σχόλια από κάτω για να τις δοκιμάσουμε μαζί σε άλλο βίντεο. Θα ακολουθήσει επίσης άλλο βίντεο που θα δείχνει πώς προγραμματίζουμε το IRC 380 όσον αφορά το κομμάτι του αναλογικού πομποδέκτη ή του DMR και ό,τι άλλο μπορούμε να σκεφτούμε μετά από προτάσεις σας ή από δικές μας σκέψεις που νομίζουμε ότι θα είναι χρήσιμο. Είμαι ο Γιάννης Κονταρίνης από το FreeBytes, σας δίνω ραντεβού για το επόμενο βίντεό μας. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, ελπίζω να μην σας κούρασε γιατί βγήκε λίγο μεγάλο. Κάντε ένα like ή γραφτείτε συνδρομητές στο κανάλι μας για να λαμβάνετε όλα τα νέα της τεχνολογίας στον τομέα των ραδιοεπικοινωνιών. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.